Πρόκειται για τη μεγαλύτερη εισπρακτική επιτυχία του χρυσού ελληνικού κινηματογράφου. Η Υπολοχαγός Νατάσα, η τελευταία ταινία που έπαιξαν μαζί η Αλίκη Βουγιουκλάκη και ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ, προβλήθηκε για πρώτη φορά το 1971 σε σενάριο σκηνοθεσία του Νίκου Φόσκολου και από τότε ταυτίστηκε με την εθνική επέτειο της 28ης Οκτωβρίου. Ο Φόσκολος, όταν του προτάθηκε να γυρίσει ταινία με την Αλίκη, είχε ενδιασμούς. Έλεγε ότι αυτός κάνει ανδρικές ταινίες κατά βάση. Αλλά η αλήθεια ήταν πως φοβόταν ότι η εθνική μας στάρ θα παρέμβαινε όπως το συνήθιζε σε διάφορα σκηνοθετικά και παραγωγικά ζητήματα. Τελικά όμως ο Φίνος και οι συνεργάτες του το μετέπεισαν, καθώς η Αλίκη ήθελε να κάνει μια ταινία μαζί του με κάθε τρόπο. Το διάσημο πρωταγωνιστικό ζευγάρι επέστρεφε στο Φίνο μετά από καιρό και αφού είχε συνεργαστεί με άλλες εταιρείες παραγωγής, οπότε κανείς δεν ήθελε να της χαλάσει το χατήρι. Ο παραγωγός μάλιστα τους υποδέχτηκε με μια τάκα που έμεινε στα χρονικά. «Καλώς ήρθατε στο σπίτι σας», τους είπε, προσφέροντας στην Αλίκη τη μεγαλύτερη αμοιβή που είχε πάρει ποτέ ως τότε ηθοποιός. Όταν πλέον συναντήθηκαν μετά από πιέσεις της Φίνος φίλου, η Αλίκη Βουγιουκλάκη και ο Νίκος Φόσκολος αποφάσισαν να γυρίσουν την ταινία Υπολοχαγός ναυσικά. Το όνομα όμως δεν άρεσε καθόλου στην Αλίκη, όπου τελικά έπεισε το μεγάλο σεναριογράφο να το αλλάξουν σε Υπολοχαγός Νατάσα. Η ταινία Υπολοχαγός Νατάσα του Νίκου Φόσκολου, με πρωταγωνιστές την Αλίκη Βουγιουκλάκη και τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ, ήταν μια υπερπαραγωγή για τα δεδομένα της εποχής, με γυρίσματα και στο εξωτερικό. Και διαδραματίζεται κατά την περίοδο της γερμανικής κατοχής, με τους δύο πρωταγωνιστές σε ρόλους πατριωτών που λαμβάνουν μέρος στην αντίσταση. Η ταινία αποτέλεσε τη μεγαλύτερη επιτυχία στον ελληνικό κινηματογράφο, με τα περισσότερα εισιτήρια που είχαν κοπεί έως και το έτος 1999. Βίλα Καζούλη. Η στοιχειωμένη σε εισαγωγικά έπαυλη της Κηφισιάς, όπου γυρίστηκε η Υπολοχαγός Νατάσα. Στη δραματική πολεμική ταινία του Νίκου Φόσκολου, η εντυπωσιακή βίλα ήταν το μυστικό αρχηγείο των αντιστασιακών και πρώην έπαυλη της Λίζας, Κάκιας Παναγιώτου, του Γερμανού σύζυγού της και του γιού τους. Σε μια συγκλονιστική σκηνή, ο γιος της Μαξ, ο Κώστας Καράς δηλαδή, αυτοκτονεί με το όπλο του μπροστά στα μαρμάρινα γάλματα των λιονταριών, όταν ανακαλύπτει ότι η Ελληνίδα μητέρα του είναι στην αντίσταση. Η ιστορία αυτής της βίλας, στην πραγματικότητα, είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη γερμανική κατοχή. Μέχρι σήμερα η έπαυλη αποτελεί ένα πραγματικό στολίδι έκτασης 47 στρεμμάτων, που βρίσκεται επί της οδού Κηφισίας και είναι γνωστή ως Βίλα Καζούλη. Το παλιό διατηρητό αρχοντικό είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά κτίσματα της Αθήνας και συνοδεύεται από μεγάλη ιστορία, αλλά και πολλούς θρύλους. Κτίστηκε στις αρχές του 1910 από τον Αιγυπτιώτη επιχειρηματία της Αλεξάνδρειας, Νικόλαο Καζούλη, με σκοπό να το χρησιμοποιεί ως θερινή κατοικία. Η βαριά σιδερένια πύλη, τα περίτεχνα γλυπτά λιοντάρια, η μεγάλη μαρμάρινη σκάλα και ο επιβλητικός τρούλος αποτελούν ένα μείγμα νεοκλασικισμού και αναγεννησιακής αρχιτεκτονικής και προκαλούν δέος. Ο αρχιτέκτονας Παναγιώτης Αριστόφρον, γαμπρός του ιδιοκτήτη, φιλοτέχνησε τον τρούλο που κοσμεί μέχρι σήμερα το κτίριο. Ο Παναγιώτης Αριστόφρον ήταν μελετητής του Πλάτωνα και είχε δημιουργήσει πολύτιμη βιβλιοθήκη φιλοσοφικών έργων, ενώ επιθυμία του ήταν η βίλα να γίνει κάποτε κέντρο μελέτης του μεγάλου φιλοσόφου, κάτι που δεν έμελε να πραγματοποιηθεί μέχρι σήμερα. Την περίοδο της κατοχής η έπαυλη κατελήφθη από τους Γερμανούς και διετέλεσε φρουραρχείο των SS. Οι αστικοί θρύλοι κάνουν λόγο για την ύπαρξη φαντασμάτων μέσα στην έπαυλη, λόγω των βασανιστήριων που υπέστησαν εκεί συλληφθέντες αντιστασιακοί. Οι φρικιαστικές μεθόδοι βασανισμού των SS οδήγησαν στο θάνατο 12 Ελλήνων, οι οποίοι θαύτηκαν στον κήπο της έπαυλης. Μία ακόμη φήμη που έρχεται να ενισχύσει την υποτιθέμενη ύπαρξη φαντασμάτων αποτελεί η δολοφονία μιας δημοσιογράφου από τους Γερμανούς έξω από την έπαυλη. Άλλη μία αφορμή για τους μύθους σχετικά με τη βίλα αποτελεί το γεγονός ότι είναι χτισμένη πάνω σε ένα τουρκικό νεκροταφείο. Τα υπόγεια περάσματα, όπως η φημολογούμενη σύραγγα που συνέδεε την έπαυλη κατοικία με το παρεκκλήσι του Αγίου Παύλου μέσα στο ΚΑΤ, οι τεράστιοι διάδρομοι και τα σκοτεινά δωμάτια προκαλούν δέος στον επισκέπτη, εξάπτοντας τη φαντασία του. Η Βίλα Καζούλη έχει φιλοξενήσει εξέχουσες προσωπικότητες, μεταξύ των οποίων και τον βασιλιά Γεώργιο τον Πρώτο. Μετά την απελευθέρωση από τους Γερμανούς, το κτίσμα χρησιμοποιήθηκε από τον Ελλάς, ενώ το 1949 πέρασε στο δημόσιο. Εκεί στεγάστηκε το πρώτο νοσοκομείο ΚΑΤ μέχρι το 1952. Από το 1953 μέχρι και το 1955 στέγασε και περιέθαλψε τους σεισμοπαθείς των Ιωνίων νήσων. Από το 1985 μέχρι το 1987 η βίλα ήταν ιδιοκτησία του ΙΚΑ.
Ενώ το 1999 στο κτίριο στεγάστηκε το Εθνικό Κέντρο Περιβάλλοντος και Αειφόρου Ανάπτυξης. Από τον Ιούνιο του 2014 είναι εγκατεστημένες εκεί οι υπηρεσίες του Πράσινου Ταμείου. Η πανέμορφη βίλα της Κηφισιάς στέκει εκεί αγέροχη, βγαλμένη από τις σελίδες της ελληνικής ιστορίας, εντυπωσιάζοντας τους περαστικούς και τους επισκέπτες.